Γεια σας, καλώς ορίσατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Σήμερα έχουμε πάρα πολύ ξεχωριστό βίντεο, οπότε είδατε και στον τίτλο. Θα κάνουμε ένα food fight. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Γεια σας κόσμο. Ναι, το food fight θα είναι με κρουασάν. Έχουμε χρονόμετρο των 3 λεπτών. Ποιος θα φάει τα περισσότερα κρουασάν. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η σημερινή μονομαχία θα αρχίσει σε 3, 2, 1, πάμε. Ξεκίνησε. Ξεκίνησε. Εγώ θα φάει. Τι έπαθα. Του δώσω γρήγορα. Ένα. Δεν πέφτει τίποτα. Τρως λίγο γρήγορα, το κατάλαβες. Όχι ακόμα. Είπαμε και 2. Πάμε για τα 2. Δεν μπορώ να φάω ούτε ένα. Έπλησα και το χρονόμετρο. Έφαγα το 1. Ωραία. Πόσο μας έμεινε, παπά? 1,5 λεπτό. 1,5. Το φάει ένα. Θες. Έτσι θα είναι οι μηνιάτες. Το δευτερόλεπτο. Θα πεζήσω. Πάμε για το τρίτο. Πόσο έμεινε? 20. Δεν γίνεται άλλο. Ένα. Λοιπόν, σταμάτα. Απόλυτη αδικία. Ναι. Έχω πιο μικρό στόμα. Να. Θα σκεφτόμαστε πριν καλέσουμε πάρει εμένα για food fight. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο food fight, ελπίζω να σας άρεσε. Την επόμενη φορά θα είναι πολύ καλύτερο. Θα έχουμε ένα φαγητό πολύ καλύτερο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε!